Σε μια εκστρατεία ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης της Άλκον Ελλάς για την πρεσβειοποία. Μισό λεπτό για να τα πω και σωστά. Θα προσποιηθείς ότι έχεις πρεσβειοποία για την αναφορά. Ναι, θα προσποιηθώ. Μην κρατάς μακριά ό,τι έχει αξία. Λοιπόν, η Άλκον Ελλάς, πιστή στη δέσμευσή της να κάνει τους ανθρώπους να βλέπουν υπέροχα, έχει ξεκινήσει εδώ και 2 περίπου χρόνια. Μην κρατάς μακριά ό,τι έχει αξία. Στόχος είναι η ενημέρωση και η ευαισθητοποίηση για την πρεσβειοποία, φέρνοντας το κοινό πιο κοντά στους τρόπους αντιμετώπισης της. Ο παγκόσμιος ηγέτης στη φροντίδα των οφθαλμών, η Άλκον Ελλάς, πιστή στη δέσμευσή της να κάνει τους ανθρώπους να βλέπουν υπέροχα, έχει ξεκινήσει εδώ και περίπου 2 χρόνια την εκστρατεία «Μην κρατάς μακριά ό,τι έχει αξία». Στόχος της είναι η ενημέρωση και η ευαισθητοποίηση για την πρεσβειοποία, φέρνοντας το κοινό πιο κοντά στους τρόπους αντιμετώπισης της. Μέσω της καμπάνιας επισημαίνεται η αναγκαιότητα επίσκεψης στον οφθαλμίατρο, ο οποίος θα καθοδηγήσει τους ασθενείς αναφορικά με την πάθηση, προσφέροντας αναλυτικές πληροφορίες για όλους τους ενδεδειγμένους τρόπους αντιμετώπισης. Η εκστρατεία της Άλκον για την πρεσβειοποία, «Μην κρατάς μακριά ό,τι έχει αξία», είναι η εφετηρία για την ενημέρωση των ανθρώπων που πάσχουν από αυτό το διαφυλαστικό σφάλμα. Ένα από τα συνηθέστερα ερωτήματα των ανθρώπων που καταλήγουν στο οφθαλμολογικό ιατρείο είναι πώς μπορώ να απαλλαγώ από τα γυαλιά μου για να βλέπω κοντά. Και εμείς οι οφθαλμίατροι έχουμε να προτείνουμε διάφορες λύσεις. Η ενδεικνυόμενη είναι η διαφυλαστική αλλαγή του φακού. Σε αυτήν τοποθετείται ένας φακός με ιδιαίτερες ιδιότητες, είτε πολυεστιακές είτε διευρυμένης όρασης, και ο ασθενής μπορεί να δει μετά καλά στην κοντινή, στην ενδιάμεση και στη μακρινή απόσταση. Βελτιώνουμε κατά πολύ την ποιότητα ζωής, γιατί τον καθιστούμε ανεξάρτητο από τα βοηθητικά μέσα, γυαλιά και φακούς επαφής, κατά μεγάλο ποσοστό. Και έτσι λοιπόν είμαστε πολύ χαρούμενοι που μπορούμε να προσφέρουμε μια λύση στο πρόβλημα της πρεσβειοποίας. Στο πλαίσιο της εκστρατείας ενημέρωσης του κοινού για την πρεσβειοποία, η Άλκον Ελλάς, που λειτουργεί σε 75 χώρες και εξυπηρετεί ασθενείς σε περισσότερες από 140, συμμετείχε ως χορηγός στο Spetsathon 2025, το οποίο πραγματοποιήθηκε 16 με 18 Μαΐου στις Πέτσες, ενημερώνοντας το κοινό γύρω από την πρεσβειοποία και τους τρόπους αντιμετώπισης της.